Σαράτη, είχες έρθει στην εκπομπή μας πριν πολύ καιρό. Βάλ' το όπλο στο σταματάκι. Μάλιστα, καλησπέρα σας. Γεια σας. Μου λένε ότι το styling και είναι δική σου Μάλιστα, ναι. Μάλιστα. Είναι ο εσωτερικός μου κόσμος, πώς εκφράζουμε και πώς δείχνουμε τον κόσμο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, Σαράτη. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ μ' αρέσει, Σαράτη. Πολλά φιλιά σε όλους σας.